Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, όταν οι κομματικές συμμορίες οι οποίες λιμένονται επί 4 δεκαετίες στο κράτος επιχειρούν να πείσουν το λαό μας πως η ανάταση της εθνικής μας οικονομίας θα έρθει μέσω των μνημονίων με τα αποτελέσματα τα οποία βιώνουμε όλοι εμείς σήμερα, τότε η Χρυσή Αυγή μπορεί να αισθάνεται υπερήφανη και δικαιωμένη για το γεγονός ότι εξ αρχής υποστήριξε πως ο μόνος δρόμος για την οικονομική ανάπτυξη της πατρίδος μας είναι ο εξής: εθνικό νόμισμα και επιστροφή στην εθνική παραγωγή. Το εθνικό νόμισμα θα πρέπει να γνωρίζετε πως είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη προκειμένου το κράτος να ασκήσει νομισματική και κατ' επέκταση δημοσιονομική πολιτική. Είναι δηλαδή απαραίτητο στοιχείο της εθνικής οικονομικής ανεξαρτησίας, ενώ η εθνική παραγωγή είναι η ουσιώδης εκείνη μεταβλητή η οποία και καθορίζει το μέγεθος της οικονομικής ανάπτυξης. Οι πολιτικοί μας αντίπαλοι και οι μηχανισμοί προπαγάνδας του καθεστώτος ομιλούν διαρκώς για μια οικονομική ανάπτυξη μέσω των μνημονίων και επιχειρούν να επιβάλλουν την αντεθνική τους αυτή θέση, καταστρέφοντας ολοκληρωτικά τον πρωτογενή τομέα και κάθε προοπτική εθνικής παραγωγής. Αυτά βεβαίως δεν είναι κινδυνολογίες της Χρυσής Αυγής, είναι στοιχεία τα οποία προβλέπονται ρητά και ξεκάθαρα στον προϋπολογισμό του 2017. Επιγραμματικά σας αναφέρω τα εξής. Προ λίγων ετών, όλοι σχεδόν οι αγρότες εντάχθηκαν στο κανονικό καθεστώς, απέκτησαν δηλαδή βιβλία εσόδων-εξόδων, με το συντελεστή τότε φορολόγησης να βρίσκεται στο 13%. Σήμερα ο αντίστοιχος φορολογικός συντελεστής ανέρχεται στο 26%, ενώ οι αγρότες καλούνται να αποδώσουν επιπλέον 100% προκαταβολή φόρου. Ο ΠΚΠ και ο ΕΛΓΑ είναι οι δύο πιο βρώμικοι οργανισμοί του Υπουργείου Αγροτικής Καταστροφής και όχι Αγροτικής Ανάπτυξης. Ο πρώτος είναι εκείνος ο οποίος μοίραζε επιδοτήσεις στα κομματόσκυλα, ο δεύτερος εκείνος ο οποίος μοίραζε αποζημιώσεις στα αντίστοιχα άτομα. Ο ΕΛΓΑ είναι η υπηρεσία εκείνη της οποίας οι υπάλληλοι εκτιμούν τις ζημιές στην αγροτική παραγωγή για να δοθούν μετά αποζημιώσεις. Γνωρίζετε πόσα άτομα απασχολεί ο ΕΛΓΑ? Σας πληροφορώ ότι ο ΕΛΓΑ απασχολεί περί τα 870 άτομα. Ρώτησα αγρότες στη Βιωτία, επειδή ο αριθμός μου φάνηκε υπερβολικός. Είναι υπερβολικός ο αριθμός 870 για τον ΕΛΓΑ? Και μου απαντούν οι αγρότες της Βιωτίας και φαντάζομαι το ίδιο θα μου απαντούσαν και οι αγρότες Μεσσηνίας. Ο αριθμός δικαιολογείται απόλυτα σε μία και μόνο περίπτωση: αν είχαμε καθημερινή χαλαζόπτωση σε όλη την ελληνική επικράτεια. Αυτό για να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Έχουμε φτάσει στο σημείο να οικετεύουν οι αγρότες της περιφέρειες για να δοθεί χρηματοδότηση, η έγκαιρη χρηματοδότηση για τα προγράμματα δασοκτονίας, την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση προκαλεί με το έσχος των δασικών χαρτών, όπου χιλιάδες στρέμματα αγροτικής γης και καλλιεργειών χαρακτηρίζονται ως δασικά και αναδασωτέα. Δεν θα μπορούσαμε βεβαίως να μην στυλιτεύσουμε το έγκλημα του ξεπουλήματος της Αγροτικής Τράπεζας. Η υλοποίηση των προγραμμάτων για τον πρωτογενή τομέα δεν είναι δυνατόν να υπάρξει αν δεν υφίσταται το αναγκαίο εκείνο εργαλείο στήριξης το οποίο είναι η Αγροτική Τράπεζα. Και το ερώτημα είναι ποιος κατέστρεψε την Αγροτική Τράπεζα? Ήταν οι αγρότες ή μήπως ήταν τα κόμματα με τα βρώμικα δάνειά τους, εκείνα τα οποία στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής για τα δάνεια κομμάτων και μέσων ενημέρωσης απεδείχθη ότι είναι δανεικά και ακύριστα? Όταν λοιπόν ένα κράτος αντεθνικό επιδοτεί τους τραπεζίτες με το αίμα του ελληνικού λαού, τότε η Χρυσή Αυγή διαστόματος του αρχηγού της διατηρήσει εκείνο το οποίο δεν τόλμησε κανένας ψευτοδημοκράτης, αλλά το τόλμησε εκείνος τον οποίον οι ψευτοδημοκράτες χαρακτηρίζουν δικτάτορα, ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Τι δηλαδή?
Διαγραφή των αγροτικών χρεών. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, χρειάστηκε να περάσουν 4 και πλέον δεκαετίες για να κατανοήσει η πλειοψηφία του ελληνικού λαού ότι η μαρξιστική πανούκλα έχει απλωθεί σε όλο το φάσμα της δημόσιας ζωής και τρώει τις σάρκες της πατρίδος μας. Είναι όμως σήμερα περισσότερο κρίσιμο και ουσιώδες από ποτέ να καταδειχθεί ο παράγοντας εκείνος ο οποίος άνοιξε την πόρτα στον κομμουνισμό και ο οποίος του παρέδωσε τα κλειδιά του κράτους. Και αυτός ο παράγοντας, μην έχετε την παραμικρή αμφιβολία, είναι η ψοφοδέης και πατριδοκάπηλη Νέα Δημοκρατία. Θα ήθελα πριν απ' όλα να επισημάνω το εξής. Δεν υπάρχει σήμερα στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας το οποίο δημοσίως να δηλώνει δεξιός. Ακόμη και ο όρος μασονοδεξιά, τον οποίο κατά κόρον χρησιμοποιούμε εμείς οι εθνικιστές για να τους χαρακτηρίσουμε, θεωρείται από τους νεοδημοκράτες προσβλητικός. Και θεωρείται προσβλητικός, μην γελιέστε, όχι για τον πρώτο συνθετικό όρο, το μασόνος, με αυτό δεν έχουν πρόβλημα, αλλά ενοχλούνται πολύ με το δεύτερο συνθετικό, τον όρο δεξιός. Οι ίδιοι αυτοί κύριοι θα πρέπει να γνωρίζετε ότι αυτοπροσδιορίζονται ως φιλελεύθεροι. Πρώτων εκλογών και μόνο τότε φορούν το κύβδηλο προσωπείο του πατριώτη για να εξαπατήσουν τους ψηφοφόρους και να υφαρπάξουν τις ψήφους των πατριωτών. Και εξηγούμε αναφέροντάς σας τα παρακάτω. Ήταν η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία στα μέσα της δεκαετίας του 2000, η οποία προσκαλούσε τα εκατομμύρια των λαθρομεταναστών από την Ασία και την Αφρική, όταν διαστόματος του τότε Υπουργού Εσωτερικών έλεγε το περίφημο «Ευχαριστούμε τους μετανάστες που προτιμούν την Ελλάδα ως χώρα προορισμού τους». Αυτά 10 χρόνια πριν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία. Γιατί όταν ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία και υπήρχαν διάφορες δηλώσεις στελεχών της αριστεράς, η Νέα Δημοκρατία παρίστανε την ενοχλημένη. Αλλά ενοχλήθηκε η Νέα Δημοκρατία από δηλώσεις στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι είπαν τι? Αυτά τα οποία είχε πει η Νέα Δημοκρατία 10 χρόνια πριν. Ήταν η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία εκείνη, η οποία άφησε την Αθήνα και άλλες μεγαλοπόλεις να καούν από τους κουκουλοφόρους, εκείνους τους οποίους το 2012 ο Σαμαράς προεκλογικά προειδοποιούσε ότι θα τους βγάλει τις κουκούλες. Αντί να βγάλει τις κουκούλες κουκουλοφόρους, έστειλε κουκουλοφόρους για να συλλάβουν τη Χρυσή Αυγή. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι την κουκούλα ενός εξ αυτών των παρακρατικών αλητών την έβγαλε η Χρυσή Αυγή λίγους μήνες πριν στο Μαρούσι και απεδείχθη ότι κάτω από αυτή βρισκόταν ο Κανακάρης του Υπουργού Σκουρλέτη. Αλλά τότε η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία δεν έβγαλε άχνα. Λοιπόν, για να τελειώνουμε με τον Καρακιοζηλίκη των γνωστών αγνώστων. Τις κουκούλες των υπολείπων παρακρατικών θα τις βγάλουμε εντός 24 ωρών από τη στιγμή που η Χρυσή Αυγή θα ορκιστεί εθνική κυβέρνηση. Ήταν η Νέα Δημοκρατία, ήταν η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία εκείνη, η οποία τρέμοντας από την εκλογική άνοδο της Χρυσής Αυγής έστησε τη μεγαλύτερη πολιτική σκευωρία στη σύγχρονη ιστορία του τόπου. Κάνοντας τι? Ανάγοντας σε κατηγορητήριο τα παραμύθια και τις φαντασιώσεις ακροαριστερών κονδυλοφόρων, οι οποίοι πληρώνονται μάλιστα από το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών, και τα ρουφιανιλίκια των χαφιέδων του Περισσού, οι οποίοι έτρεχαν στο παραδικαστικό κύκλωμα Σαμαρά για να καταδώσουν εθνικιστές εργάτες και ανέργους. Ήταν ο πρόεδρος της φιλελεύθερης Νέας Δημοκρατίας, εκείνος ο οποίος έπαιρνε σβάρνα τις συναγωγές και τις παρασυναγωγές της Αμερικής για να κραυγάσει με μίσος θαλμουδικό ότι τους έκλεισα φυλακή, ότι τους τελείωσα, ότι τους διέλυσα. Και είναι
Τραγική για τον άθλιο Σκευωρό ηρωνία και ευτυχισμένο σημάδι για εμάς τους εθνικιστές ότι σήμερα εδώ, στο άλλοτε άπαρτο κάστρο του, εκατοντάδες εθνικιστές το έχουν πατήσει και έχουν υψώσει τα εθνικιστικά λάβαρα ως οπαδοί του τρίτου κόμματος, ενός κόμματος που αύριο θα είναι αξιωματική αντιπολίτευση, όταν εκείνος θα βουλιάζει στην πολιτική ανυπαρξία και ανυποληψία, έχοντας στην πλάτη του το βάρος της κατάρας ενός ολόκληρου λαού. Ήταν τέλος η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία εκείνη η οποία έστελνε το Σεπτέμβριο του 2014 τα μάτια στο Μελιγαλά για να εμποδίσουν τη Χρυσή Αυγή να τιμήσει τα αθώα θύματα της κομμουνιστικής θηριωδίας. Αλήτη προδότη Σαμάρα! Αλήτη προδότη Σαμάρα! Ήταν η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία εκείνη η οποία ψήφιζε μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ το τρίτο μνημόνιο. Ήταν η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία εκείνη η οποία έταζε στον Ερντογάν το τζαμί στην Αθήνα και μετά το ψήφιζε μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία εκείνη η οποία ψήφισε μαζί με την αριστερά το σύμφωνο συμβίωσης. Ήταν η Νέα Δημοκρατία εκείνη η οποία ψήφισε την τροπολογία Μουζάλα με βάση την οποία όλοι οι λαθρομετανάστες θα παραμείνουν στην Ελλάδα. Η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία δηλώνει διαρκώς και σε όλους τους τόνους ότι σέβεται την ιστορία της αριστεράς. Και εμείς οι εθνικιστές δηλώνουμε απερίφραστα και μεγαλοφόνος: δεν σεβόμαστε καμία ιστορία της αριστεράς, διότι απλούστατα η αριστερά δεν έχει ιστορία, έχει ποινικό μητρό. Άφησα για το τέλος, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ένα μήνυμα ελπίδας για το λαό και τρόμου για τους εχθρούς του λαού, τους φιλελεύθερους και τους Μπολσεβίκους. Διαδώστε το δίκην εθνικής διακήρυξεως σε κάθε γωνιά της ελληνικής μας πατρίδος, από σπίτι σε σπίτι, από σχολείο σε σχολείο, από γειτονιά σε γειτονιά, από χώρο εργασίας σε χώρο εργασίας. Ο κομμουνισμός τελείωσε. Ο Νίκος Μιχαλολιάκος θα νικήσει. Ζήτω ο αρχηγός!